Μα τα κοχύλια μου τι βλέπω! Μήπως είναι το συντριβάνι των ευχών? Και να το νόμισμά σου. Τώρα μπορείς να ευχηθείς για οτιδήποτε θελήσεις. Ξέρω ακριβώς τι θέλω. Εύχομαι το μπάνιο να ήταν κάτω από το νερό. Η ευχή πραγματοποιήθηκε! Τώρα μπορούμε να παίξουμε ό,τι θέλετε εσείς! Θα σας πιάσω! Τι γρήγορα! Πού πηγαίνετε? Πού πήγαν ακριβώς? Φαίνεται πως θέλουν να παίξουν κρυφτούλι. Ναι, αφού είναι το αγαπημένο τους παιχνίδι. Θα μας βοηθήσεις να βρούμε τα μωρά φαλενάκια. Τέλεια! Ετοιμαστείτε! Ερχόμαστε να σας βρούμε. Πείτε μας όταν δείτε το μωρό φαλενάκι. Πίσω από την κοχυλοκουρτίνα! Σε βρήκαμε, μικρούλι! Η σειρά σου τώρα! Πολύ ωραία. Πες μου όταν δεις ένα μωρό φαλενάκι. Είναι μέσα στο φινιστρίνι. Πολύ καλό ψάξιμο. Και πολύ καλή κρυψώνα, μωρό φαλενάκι. Ωραία, Πάντη. Σειρά σου τώρα. Ωραία. Ελάτε να βρούμε το τελευταίο φαλενάκι. Πες μας όταν το δεις. Στην τουαλέτα. Πολύ καλό αυτό. Αυτό το υποθαλάσσιο κρυφτό χρειάζεται ένα θαλάσσιο κολοπέντε. Φαίνεται πως η ευχή μου τελειώνει. Μιουάου! Ήταν φοβερό που πραγματοποιήθηκε. Ευχαριστώ που τη μοιραστήκατε μαζί μου. Δεν κάνει τίποτα, Γοργονάτα. Νομίζω πως θα πάμε στο δωμάτιο δημιουργίας να δούμε τι δημιουργοτέλεια ευχή θα έχει σκεφτεί το μωρό κουτάκι. Ας το κάνουμε! Αντίο, Γοργονάτα! Γεια σας, μωρά φαλενάκια! Ναι, όμως, αν ευχηθώ για μια ασύρματη οδοντόβουρτσα, δεν θα μπορώ να έχω και την τάρτα πίκλας. Πω, οι ευχές είναι τόσο δύσκολες. Γεια σε όλους σας! Μα τα μπλιμπλίκια μου, τι είναι αυτό? Είναι το συντριβάνι των ευχών. Συντριβάνι των ευχών? Ναι, χρειάζεσαι μόνο μια ευχή και ένα κατονόμισμα. Για μένα! Τι θα ήθελες να ευχηθείς, μωρό κουτάκι? Το βρήκα! Μόλις χρωμάτισα την τελευταία σελίδα του βιβλίου ζωγραφικής μου. Γι' αυτό θα ήθελα κάτι άλλο για να ζωγραφίσω. Όπως άλλο ένα βιβλίο ζωγραφικής? Όχι! Σκέφτομαι κάτι μεγαλύτερο. Πολύ πιο μεγάλο. Εύχομαι το δωμάτιο να ήταν ένα βιβλίο ζωγραφικής. Δείτε εδώ! Η ευχή του μωρού κουτιού μετέτρεψε το δωμάτιο σε βιβλίο ζωγραφικής! Και μπορούμε να το ζωγραφίσουμε! Για το φοβερό!